Πρέπει να την βάλουμε να ρολάρει με τον κάτι. Λοιπόν, ο Προμηθέας έρχεται για δεύτερη φορά. Νάτος ο Προμηθέας. Εντάξει. Έλα ρε Προμηθέα. Δεύτερο γύρο. Μαλάκα. Μαλάκα, για να δούμε. Το πάμε λίγο. Έλα ρε Προμηθέα, τέζα. Τώρα βλέπουμε τον Προμηθέα από εκεί πάνω. Όλε, να το. Φύγετε, δεν μπορεί να κάνει φόβο στον Προμηθέα. Έλα ρε Προμηθέα. Ω Προμηθέα, είσαι τρέλα, μες στο μυαλό. Να σου πω που τρέχει τώρα αυτό το πράγμα. Μια χαρά πάει, μια χαρά πάει. Δίζελ, Πούντος ρε. Δεν είναι. Α, Νάτος. Έρχεται. Το είπε η Κερκίδα τώρα. Ο Κερκίδα ξέρει. Τελευταίος γύρος. Και ο Προμηθέας θα περάσει τη γραμμή του τερματισμού. Γιατί... Εδώ! Εδώ! Έφυγε! Έφυγε! Δεν μπήκε μέσα στον τερματισμό. Μα δεν τη μέτρησα, θα την καλούσα. Ποιος την καλεί? Ο τέτοιος. Τη σημαία. Τι λες εσύ? Πού είδες για σημαία σε κανέναν άλλο? Άντε, και εισάλα με υγεία παιδάκια. Τι να πω. Υπάρχει και το καλό γύρο εδώ πέρα. Το καπουτσίνο. Χάλι μαύρο η πίστα εντωμεταξύ, δεν βλέπετε Η πίστα λέω χάλι μαύρο, κάτι περνάει πολλά. Αυτό είναι σαν αντίκα και κάνει και σαν αντίκα.